Ποτέ δεν πιστεύω ότι μπορούσε να συμβεί σε μένα κάτι τέτοιο. Μου φάνηκε τρελό εκείνη τη στιγμή. Ήταν από αυτές τις ιστορίες που ακούς καμιά φορά στις ειδήσεις και λες, μα είναι δυνατόν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πέρα από την αλήθεια που βλέπεις, πέρα από την αλήθεια που ακούς, που διαβάζεις, που αισθάνεσαι, πέρα από την αλήθεια του θήτη και του θύματος, υπάρχει και μια άλλη αλήθεια. Όταν ο άνθρωπος ξεπερνάει τα όρια του και ο χρόνος χάνει τη σημασία του. Όταν η στιγμή γίνεται μια ολόκληρη ζωή, μια λεπτή κόκκινη γραμμή και όλα ενώνονται και το τέλος συναντάει την αρχή, αυτός είναι ο κόκκινος κύκλος. Οι πιο φρικτές ώρες της ζωής μου. Οι πιο φρικτές. Ειδικά τα πρώτα λεπτά νομίζω ότι θα μείνω. Ποιος είναι? Ένα συστημένο. Σηκωμάνω! Προχώρα. Προχώρα. Είσαι μόνη σου. Σίγουρα. Προχώρα. Προχώρα. Κάτσε. Ωραία, πούστη. Δεν έχουμε λεφτά. Σκάσε. Κάσε! Έλα ρε μαλάκα. Γάμισέ τα. Γάμισέ τα ρε μαλάκα. Ναι, σε ένα σπίτι. Δεν τους βλέπω. Δεν ξέρω, κανόνισε. Δεν ξέρω ρε μαλάκα, κανόνισε. Εντάξει. Εντάξει. Φοβάσαι? Δεν φοβάσαι. Δεν φοβάσαι.
Θα κάτσω λίγο και θα φύγω. Μόνο μην κλαις, εντάξει. Μην κλαις γιατί εκνευρίζομαι, εντάξει. Δεν μου λες? Καθόλου νερό υπάρχει? Θα μου βάλεις κιόλας? Άντε σήκω. Άντε σήκω. Κρύο θέλετε? Βάλε κρύο. Τι μαγειρεύεις? Φασολάδα. Καλοκαιριάτικα. Έλα. Μέσα. Μέσα. Βάλω στο τραπεζάκι. Βάλε. Για μερικά πράγματα αξίζει να κάνεις τα πάντα, έτσι. Τι. Τσατά. Όχι, το χέρι σας. Σήκω. Σήκω. Αυτό πόνεσαι. Πώς σε λένε? Μαρία. Μαρία. Σπάνιο όνομα. Κάτι σου έχω κάνει εσένα και δεν ξέρω τι. Είσαι πολύ όμορφη, Μαρία. Το είπε κανείς?
Χαπαλά χέρια έχεις. Νοσοκομέσα. Τι είσαι? Τίποτα δεν είναι. Δεν μπορεί, κάτι θα είσαι. Πάμε. Πάμε. Μόνο σου ψωνίζει ο άντρας ή του ψωνίζεις εσύ? Μόνος του. Ωραίο γούστο έχει ο τύπος. Απορώ πως παντρεύτηκε εσένα. Τι ώρα γύρισε από τη δουλειά? Δεν είναι στη δουλειά. Πού είναι? Έχει άδεια. Πού είναι τώρα? Πήγε να συναντήσει κάτι φίλους του. Δεν μου λες ψέματα. Όχι, αλήθεια λέω. Δηλαδή δεν ξέρουμε τι ώρα θα γυρίσει, έτσι? Ξέρουμε. Όχι. Δεν έχουμε λεφτά. Τόσες φορές που το λες θα πιστέψω ότι έχετε, Μπράβο στο σύζυγο. Μπράβο. Το Α και το Ω είναι η οργάνωση. Καλά γεμάτο το έχετε. Δεν φοβάστε μη γίνει κανένα ατύχημα? Τι ατύχημα, δεν έχουμε παιδιά. Κι εγώ τι είμαι? Καλά παίρνουμε τον κύριο αστυνόμο. Πώς το λένε αυτόν? Βασίλη. Άι, Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία. Κρίμα που δεν είναι Χριστούγεννα. Πάμε. Μην κάνεις κανένα μαλακία. Δεν είναι ο Βασίλης έχει κλειδιά. Πρόσεχε. Ανοίγεις και κάνεις πίσω. Μερούλα μου. Γεια σας κυρία Ευαγγελία, τι κάνετε? Τι να κάνω, κούκλα μου, καλά είμαι. Εσύ τα δικά σου. Μοναξιές έχεις, Ο κύριος Βασίλης δεν ήρθε ακόμη. Όχι. Το ξέρω, τον ακούω όταν έρχεται. Αυτό το ασανσέρ, Παναγιά βοήθα. Λες και βγαίνει μες στην κουζίνα, βρε παιδάκι μου. Τέλος πάντων, να μην σε απασχολώ κιόλας. Έχεις να μου δανείσεις λίγο βασιλικό? Θα φτιάξω γιουβαρλάκια. Βασιλικό. Ναι, μισό λεπτό. Να είσαι καλά, κορίτσι μου. Εσύ τι φτιάχνεις? Τι είπατε? Εσύ λέω, τι φτιάχνεις? Φασολάδα. Α, Ορίστε. ευχαριστώ πολύ. Δεν μου λες, βρε Μερούλα μου. Σου μυρίζει κάτι? Όχι, τι να μου μυρίζει? Κάτι μυρίζει άσχημα. Σαν παγιάτικο κρεμμύδι. Μπα, ιδέα μου θα είναι. Πηγαίνω εγώ. Γεια σας. Κινητό έχει ο Βασιλάκης? Πάρ' τον.
δω τι ώρα θα έρθει. Γιατί θες κάπου να πας. Έλα, Βασίλη. Πού είσαι, θα αργήσεις? Εντάξει, Βασίλη, θέλω κι εγώ να ξέρω τι θα κάνω, γι' αυτό ρωτάω. Ναι, το ξέρω τι γράφει. Γεια. Λοιπόν. Το πολύ καμιά ώρα θα είναι εδώ. Ωραία. Κλείδω στην πόρτα. Και στα κλειδιά πάνω. Στραβά. Κι άνοιξε κανένα θερμοσύφωνα. Κριστόφαν! Ληστεία. Δεν μ' αρέσει η λέξη ληστεία. Προτιμώ ανάληψη. Γιατί δεν με ρωτάς πόσα είναι. Έτσι κι αλλιώς δικά μου είναι. Έλατε. Δεν σε τρώει όμως η περιέργεια. Πόσα είναι? Δεν πολλά. Καμιά 500.000 ευρώ. Αυτό το σπίτι τι είναι? Το εξοχικό μας στο Πορτοράφτη. Αλάτης και εξοχικό Βασιλάκης. Γιατί δεν κάνεις μια κανονική δουλειά? Α, μη μ' άρχιζες τώρα τέτοια. Δεν αρχίζω τίποτα, απλώς ρωτάω. Κοίταξε. Να σου το δώσω απλά για να το καταλάβεις. Αυτά που έχω μέσα στην τσάντα, ο άντρας δεν τα βγάλει ποτέ δουλεύοντας. Αυτό σου έλυσε την απορία? Το φαντάστηκα. Να σου ρωτήσω κάτι εγώ? Πώς γίνεται και μια κομμενάρα σαν και εσένα είναι παντρεμένη με ένα μπάτσο? Δεν είμαι κομμενάρα. Δεν μου απαντάς. Πάω να πλύνω τα πιάτα. Σοβαρέψου. Βάλουμε το Βασιλάκι να τα πλύνει. Έτσι κι αλλιώς είναι αδιούχος. Να με βοηθήσει λίγο τη γυναικούλα του. Θα το πηγαίνει και ποδιά. Εσύ δεν πρέπει να χαλάς τα όμορφα χεράκια σου. Η Βέρα σου που είναι? Η Βέρα σου που είναι? Την έχασα. Μπράβο. Είσαι σε καλό δρόμο. Εσένα? Πώς σε λένε? Σήκω πάνω. Βγάλε πόδια. Κάτσε κάτω. Έτσι για να μην ξεχνιόμαστε. Όπως είπαμε, έτσι. Μάρε Μαρία, τι κλειδώνεις, δηλαδή φοβάσαι να μην πει κανένας κλέφτης γάμο? Δεν την ξεχάσω ποτέ αυτή τη σκηνή. Αγριάνθρωπος. Πραγματικός αγριάνθρωπος. Τέλος.
Ξύπνησε το πουλάκι μου. Τι έγινε, ρε παιδιά? Σε βρήκε ο ουρανός φωτίλι, μεγάλε. Ποιος εσύ? Μαρία, ποιος είναι αυτός? Μαρία, δεν μας σύστησε ρε, στην ντροπή. Σου μιλάω, ρε γαμώτο, δεν ακούς ποιος είναι αυτός! Τι θες, ρε Τσοκλάνη, πώς μπήκες εδώ μέσα εσύ? Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Είμαι στην αστυνομία. Τα μάθαμε τα χάλια σου. Θα σε γαμίσουν άμα το μάθουνε. Ακού να σου πω, μαλάκα. Το ποιος θα γαμίσει ποιον σήμερα είναι μια ιστορία που δεν θες να μάθεις. Καταλαβες? Και όλα αυτά για την αστυνομία σου μην τα λες έτσι. Μπορεί να σ' ακούσει και κανείς και να νομίζει ότι είσαι και περήφανος. Εσύ τον έβαλες εδώ μέσα, ρε μαλακισμένο. Δεν σου έχω πει να ρωτάς! Ρώτησα! Με ρώτησες και πώς μπήκε αυτός εδώ μέσα. Δεν απαντάς στη μαλάκα. Δεν σε φοβάμαι, ρε Τσοκλάνη. Δεν σε φοβάμαι. Κάτι σαν και σένα εμείς τους γαμού. Ναι. Χαίρεσαι τι έκανες πάνω του. Είναι ιδέα μου. Μαρία, το μυρίζεις κι εσύ? Μαρία, δεν πάει να δεις αν είναι έτοιμο το νερό? Να το ξαναπώ. Ωραίο κόλλο έχει η γυναίκα σου. Σε συγχαίρω. Τι θες? Λέγε τι θες. Θες να κανονίσουμε την αστυνομία, θες λεφτά? Ειδικά από λεφτά έχω μεγάλη ανάγκη. Ωραία. Λέγε πόσα θες, θα στα δώσω. Κράτα τα λεφτά σου να ζήσεις μια μέρα σαν άνθρωπος, ρε. Έτοιμο. Έτοιμο. Λοιπόν, Μπίλη, εγώ πάω να κάνω ένα μπανάκι με τη Μαρία. Και μαζί σου. Εκτός κι αν δεν είσαι πολύ του μπάνιο. Τι? Ο Βασιλάκης Ευρωμιλός. Α, κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Μαρία, μου κάνω τα παπούτσια και τις κάλτσες. Μοναδική ταινία έχουμε. Μήπως πρέπει να έρθω κι εγώ. Πω, μεγάλε. Δεν πάει να γεμίσεις την μπανιέρα. Και έρχομαι κι εγώ. Και δεν θες να το κουβεντιάσουμε λιγάκι? Όχι. Κοίτα φίλε, εγώ νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε μια άκρη. Κάτσε να το συζητήσουμε, ρε φίλε. Σταμάτα, μην το κράτης αυτό. Κοίτα. Χωρίς παρεξήγηση. Δεν μ' αρέσει καθόλου η φωνή σου. Έτσι είναι καλύτερα. Μπίλι, εγώ πάω να κάνω ένα μπανάκι. Εσύ πιες, κάτσε, δες τηλεόραση, ό,τι γουστάρεις. Σαν το σπίτι σου. Οκ? Δεν θα αργήσω. Με αυτά θα κάνεις μπάνιο? Για ξεκινά.
ξαναπιάσω. Μήπως θα ήθελες κάποιες λεπτομέρειες να μην πεις? Όχι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς όταν μπήκαμε στο μπάνιο, εμένα με έδεσε για να μην μπορώ να κουνηθώ. Καλά τώρα, μα και ένα κανονικό σφουγγάρι θα ήταν ιδανικά. Έχεις κάνει ποτέ μπάνιο με κανονικό σφουγγάρι? Ποτέ. Ο Βασίλης λέει ότι όλα αυτά είναι για να κοροϊδεύουν τον κόσμο. Καλά, ο Βασίλης όλο μαλακίες λέει. Εσύ τι λες? Ακόμα δεν έχω καταλάβει ότι το βρήκες του μαλάκα και το παντρευτικές. Εσύ για όλα όσα έχεις κάνει στη ζωή σου υπάρχει εξήγηση? Όχι. Αλλά εγώ δεν πήγα να παντρευτώ μια σαβούρα. Σ' αρέσει που να κάνεις μπάνιο? Δεν βρίσκεις να πλένεις ένα ξένο άντρα? Και μάλιστα να μην μπορείς να κάνεις αλλιώς? Έλα να κάνεις ένα μπάνιο. Θα σε χαλαρώσει. Θα σου τα κάνω μετά όταν φύγεις. Έλα να κάνεις μπάνιο. Άσε μετά. Βγάλε την μπλούζα σου. Βγάλε την μπλούζα σου. Ο άντρας μου είναι μέσα. Κι εγώ είμαι εδώ, βγάλε την μπλούζα σου. Σιγά, σιγά. Τι κάνεις, Βασιλάκη? Παίζεις? Παίζεις, Βασιλάκη? Παίζεις? Έλα, βοήθησε με να συγγυρίσουμε τον κύριο. Σας ξεκαμίσω, κολόπεδο! Πήραξε τη γυναίκα μου. Όχι ακόμα. Άμα είναι, θα σε φωνάξω να πάρεις μάτι. Ανομαλάρα. Βγάλω τα σκοινιά. Λίστον. Άμα σφίγγει, πες μου, έτσι. Μπίλι, κάνε εσύ την προσευχή σήμερα. Αμήν. Γεια σας, κύριος Μαράκη. Σου άρπαξε λίγο, αλλά εντάξει, μια χαρά είναι. Μπίλι, εσύ δεν τρως? Έλα, αγοράκι μου, έλα. Θα πες πίσω, ρε. Έλα, πει μπροστά. Έλα, πει μπροστά. Είδες τι έκανες?
Είδες τι έκανες! Έλα, ρε μαλάκα. Τι πάνε να πει δεν έκανες τίποτα. Καλά πλάκα μου κάνεις, δεν έχουμε πήξει τους μπάτσους έξω. Τι να κάνω, πού να πάω. Ναι. Ναι, έχω μια άκρη για πρώτο ράφτη. Ναι, εγώ το περνάω το πλούγο, ναι. Οκ. Οκ, θα σε πάρω εγώ. Αυτοκίνητο έχουμε. Εκείνη τη στιγμή φοβήθηκα ακόμη πιο πολύ. Ένιωθα τα πόδια μου να τρέμουν. Νόμιζα ότι θα πέσω κάτω από την αγωνία και την τρομάρα. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το πρόσωπό του. Ποτέ. Ήταν σαν τρελός. Προχωράμε ήσυχα και προσεκτικά, Κρύφτες. Και χωρίς μαλακιούλες. Δεν μιλάμε σε κανέναν. Δεν θα γλιτώσουμε αυτά που κάνεις. Ούτε κι εσύ. Μερούλα. Ή μήπως είναι ο κύριος Βασίλης? Όχι, η Μαρία είμαι. Α, σου έφερε λίγα γιουβαρλάκια. Δοκίμασέ τα να μου πεις αν είναι καλά. Πάρε και το βασιλικό. Ευχαριστώ. Έφευγες? Μέχρι το κομμωτήριο πήγαινα. Κομμωτήριο? Πώς το έπαθες εσύ αυτό? Έβαλε το χέρι στην τσέπη ο κύριος Βασίλης. Δεν πιστεύω να είναι πουθενά εδώ και να μ' ακούει. Όχι, στο μπάνιο είναι. Πάλι καλά. Δεν ξέρεις πόσες φορές την έχω πατήσει. Εντάξει, καλή μου, να πηγαίνω εγώ τώρα. Δοκίμασέ τα. Έχουν γίνει καταπληκτικά. Θα τα δοκιμάσω. Άντε, καλό μεσημέρι. Γεια σας. Πού το έχεις, ρε? Εδώ πίσω. Με αυτές θα οδηγήσω. Ωραίο το εξοχικό σας. Άμα είναι καλό να έρχομαι τα καλοκαίρια, κάνω χαραμπάνια. Τουλάχιστον να πούμε σμαράκι είναι απομονωμένο, Έχετε τις ησυχίες, ρε παιδάκι. Καμιά φορά η πολύ ησυχία σπάει τα νεύρα. Έλληνας είσαι? Όχι, Κινέζος. Η μάνα μου και ο πατέρας μου είναι μέσα από το Πεκίνο, όχι απ' έξω. Άσχημα ζώα τα Πεκίνο. Και πολύ μικρά. Χαθήκατε και στις μαλακίες. Όσο ταξιδεύαμε, προσπαθούσα να βρω συνέχεια τρόπους να ξεφύγουμε από αυτόν τον εφιάλτη. Το κεφάλι μου πήγαινε να σπάσει. Ένιωθα πέσει να μ' αγγίζει. Μου ερχότανε με τόσο.
σταματήσουμε για ένα κατούριμα? Αλήθεια το λέω, είναι ανάγκη. Όχι. Ας κάνω μια μικρή στάση. Καλά. Θα σου πω εγώ όμως που θα σταματήσει, εντάξει? Σκυλοπέδες. Έτσι. Έτσι. Δεν πήγα να πιάσει το μάι να τελειώνουμε. Όπα! Τώρα αφήνουμε εδώ να φύγουμε μόνοι μας. Δεν ξέρω να οδηγάω. Μόλις φτάσουμε στο εξοχικό σας, θα με βοηθήσει να μετρήσουμε τα λεφτά. Εγώ. Εσύ. Δεν θες? Το σημάδι βλέπω δεν πάμε και τόσο καλά, Φυσάει. Να σου πω, έχεις καταλάβει ότι άλλο πράγμα η ληστεία και άλλο η απαγωγή? Όχι, νόμιζα είναι το ίδιο. Κοίτα, πάρε το αυτοκίνητο και άφησέ μας να φύγουμε. Δεν θα πω τίποτα πουθενά. Λες, Στο λόγο μου. Δεν μου λες ληστεία με απαγωγή και φόνο. Είναι και αυτό διαφορετικό απ' τα άλλα? Κατάλαβα. Κάτσε. Κλείδωσε πόρτα. Κάτσε ρε παιδάκι μου. Πες τον. Καλά δεν έχει τίποτα να φάμε. Μπίλη, εμείς πάμε να τσεκάρουμε το υπόλοιπο σπίτι. Εσύ με φύγεις,
Ήμουν σχεδόν σίγουρη ότι δεν θα το απέφευγα. Αυτός είχε αρχίσει να με χαϊδεύει. Μετά. Εγώ προσπαθούσα να σκεφτώ άλλα πράγματα. Σκεφτόμουν τη μητέρα μου. Βασίλη μωρή πουτάνα, πώς άκουσε όλος ο πορτοράτης. Δεν φταίω, Βασίλη, αυτός με ανάγκασε. Σ' ανάγκασε, ποιος ανάγκασε? Θα σε σκοτώσω, τσουλάρα. Θα σε σκοτώσω. Παρόλο που αυτό το κτήνος δεν πρόλαβε να με κουμπίσει, ο Βασίλης μου έκανε το χρέος του. Το έκανε. Και να είσαι σίγουρη πως και η υπηρεσία θα κάνει το καθήκον της. Δεν με νοιάζει η σύνταξη, Τάσο μου. Ούτε τα παράσημα. Τι να τα κάνω τα παράσημα. Εγώ το Βασίλη μου θέλω πίσω. Κουράγιο, Μαρία. Κουράγιο. Ο χρόνος γιατρεύει. Για πες μου, αυτός ο αλήτης κρατούσε κάποια τσάντα? Τσάντα. Τι τσάντα?